Μαμά, Έλα, γόρι μου. να πάω να παίξω μπάλα με τα παιδιά. Εννοείται να πας. Αλλά μόνο σε παρακαλώ δεν θα βγάλεις τη μάσκα. Μαρία, μαμά, πώς θα παίξω με τη μάσκα? Ρε εσύ, Ηρακλή, δεν έχεις βαρεθεί κάθε φορά να κάνουμε την ίδια συζήτηση. Θα παίξεις κανονικά όπως παίζουν όλα τα παιδιά, με τη μάσκα. Λοιπόν, άντε, πήγαινε. Τι με κοιτάς? Νομίζεις ότι θα σε λυπηθώ? Δεν σε λυπάμαι, γιατί δεν έχω καμία όρεξη για αρρώστιες. Λοιπόν, πήγαινε και εγώ θα είμαι κάπου εδώ γύρω σε κάποια μπαγκάκι και θα σε βλέπω. Εντάξει, λαβέντη μου. Άντε. Ηρακλή, έλα να παίξω. Γεια σου, παιδάκι. Γεια. Πώς σε λένε? Ηρακλή. Εμένα Ελευθερία. Θέλεις να παίξουμε? Τι έχεις? Είσαι άρρωστος? Όχι, απλά δεν μπορώ να παίξω άνετα με τη μάσκα. Και τότε γιατί τη φοράς? Οι γονείς μου λένε ότι με προστατεύει και πρέπει να τη φοράω. Εσύ θέλεις να τη φοράς? Όχι, αλλά η τηλεόραση μας είπε ότι μας κάνει καλό για να μην αρρωστήσουμε. Εγώ δεν τη φοράω και δεν έχω αρρωστήσει. Αλλά και να κολλήσω δεν με νοιάζει. Παιδιά είμαστε. Δεν παθαίνουμε και τίποτα. Δεν ξέρω τι λες εσύ, εγώ φοβάμαι. Τι φοβάσαι, μωρέ? Οι μάσκες κρύβουν το χαμόγελό μας, εμποδίζουν τη φωνή και δεν μας αφήνουν να αναπνεύσουμε σωστά. Άντε, βγάλε τη μάσκα σου. Εσύ είσαι χαζή. Πρέπει να κάνουμε αυτό που μας λένε οι γιατροί στην τηλεόραση. Το ξέρεις ότι υπάρχουν όμως και άλλοι γιατροί οι οποίοι υποστηρίζουν το ακριβώς αντίθετο. Εμένα, ένας γιατρός είπε στη μαμά μου και στον μπαμπά μου ότι η μάσκα κάνει κακό στα πνευμόνια μου. Γιατί λέει πως κάνει κακό στην πνευμόνια? Γιατί όταν αναπνέουμε, κρατάει τα σταγονίδια από την αναπνοή μας και με τη σκόνη που υπάρχει γύρω μας, εμείς το καταπίνουμε και δεν κάνει. Βλακίες λες. Όχι μόνο πρέπει να φοράμε τη μάσκα, αλλά πρέπει να κάνουμε και το εμβόλιο. Δεν λέω βλακίες. Εσύ είσαι σίγουρος ότι αυτά που μας λένε οι γιατροί της τηλεόρασης είναι και η πραγματικότητα? Γιατί ο γιατρός είπε κρυφά στη μαμά μου ότι δεν κάνει να φοράμε τη μάσκα, αλλά ούτε να κάνουμε το εμβόλιο. Γιατί λέει ότι είναι επικίνδυνο. Ψέματα λες. Το εμβόλιο είναι η μόνη μας προστασία. Αλλά δεν καταλαβαίνω όμως. Γιατί τα είπε κρυφά ο γιατρός? Γιατί όποιος γιατρός λέει τα αντίθετα από αυτά που λένε οι γιατροί της τηλεόρασης, τους τιμωρούν. Και εμένα, η μαμά μου δεν ήθελε να κάνει το εμβόλιο και τη διώξαν από τη δουλειά της. Τότε γιατί δεν πάει να κάνει το εμβόλιο? Γιατί οι άνθρωποι, Ηρακλή, πρέπει να είναι ελεύθεροι, να επιλέγουν το κάθε τι που αφορά τη ζωή τους. Κανείς δεν έχει το δικαίωμα να αποφασίζει για τον άλλον. Με αυτοί που μας λένε είναι το καλό μας. Μας λένε ψέματα, Ηρακλή. Έχουν πει ψέματα και στους γονείς σου. Οι γονείς μου είναι μορφωμένοι άνθρωποι και ξέρουν πάρα πολύ καλά τι λένε και τι κάνουν. Ηρακλή, δεν έχει σημασία το ότι είναι μορφωμένοι. Σημασία έχει ότι δεν μπορούν να δούνε την αλήθεια. Και ποια είναι η αλήθεια? Χρειάζεται θάρρος να δεις την αλήθεια. Βγάλε τη μάσκα, να είσαι ελεύθερος από φόβο. Είσαι ο Ηρακλής. Όχι, φοβάμαι. Δεν θέλω. Οι γονείς μου είπαν ότι πρέπει να φοράω τη μάσκα και σε λίγες μέρες θα με πάνε να κάνω και το εμβόλιο. Όχι, Ηρακλή, μην τους αφήσεις να το κάνουν αυτό. Όχι μόνο το εμβόλιο θα σε προστατεύσει, αλλά είναι και πολύ επικίνδυνο για την υγεία σου. Δηλαδή, τι εννοείς? Ότι η μαμά μου και ο παπάς μου θέλουν το κακό μου? Όχι, Ηρακλή μου, δεν θέλουν το κακό σου. Απλώς κορόδεψαν, Ηρακλή. Τους κορόδεψαν κάποιοι κακοί άνθρωποι, γιατί έχουν αποφασίσει πως η δική μας ζωή δεν έχει καμία αξία. Και ποιοι είναι αυτοί οι κακοί άνθρωποι? Είναι κάποιοι άνθρωποι που έχουν πολλά λεφτά και εξουσία και θεωρούν ότι έχουν τη δύναμη να μας κάνουν ό,τι θέλουν.
και εμείς θα τους αφήσουμε. Εσύ, κοριτσάκι, γιατί δεν φοράς τη μάσκα σου? Και γιατί να τη φοράω? Δεν σου είπαν οι γονείς ότι πρέπει να φοράς τη μάσκα για θα μολύνεις τον κόσμο? Οι γονείς μου είναι ελεύθεροι και σκεπτόμενοι άνθρωποι και έκριναν ότι η κυβέρνηση λέει ψέματα. Α, είσαι κι εσύ με τους ψεκασμένους γονείς, Επειδή έχω αντίθετη γνώμη, με κατηγορείτε. Πρέπει να υπακούσεις κι εσύ στους νόμους και στους κανόνες, κι ας είσαι παιδί. Δεν έχω πρόβλημα να τηρώ τους κανόνες και τους νόμους, κυρία, αρκεί να μην μου στερούν την ελευθερία μου και να μην με επιβάλλουν να κάνω κάτι που δεν θέλω να κάνω στο σώμα μου. Με αυτά τα μυαλά που κουβαλάς, δεν σε βλέπω καλά ούτε εσένα ούτε τους γονείς σου. Καλά θα κάνεις λοιπόν να υπακούς και να μην αντιμιλάς. Δεν πρόκειται ποτέ να υπακούσω σε παράλογους νόμους και κανόνες. Θα αντισταθώ και θα αγωνίζομαι για την ελευθερία μου και για την ελευθερία των άλλων. Εσείς, κυρία, μπορείτε να κάνετε ό,τι νομίζετε. Δικαίωμά σας. Αλλά να μην με επιβάλλετε να κάνω αυτό που εσείς θέλετε. Επειδή κορόιδεψαν εσάς, δεν σημαίνει ότι κατάφερα να το κάνω σε όλους μας. Είσαι άσχετη και αγενέστατη μικρή και θα έπρεπε να σέβεσαι τους μεγαλύτερους σου. Συγγνώμη, κυρία, αλλά το ότι είμαι μικρότερη σας δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να απαντάω σε αυτά που μου λέτε. Εσάς μπορεί να μην σας αρέσει αυτά που ακούτε, αλλά είναι η γνώμη μου. Και να σας πω και κάτι που μου έχουν πει οι γονείς μου, κυρία. Ο σεβασμός κερδίζεται, δεν επιβάλλεται. Αυτά σου μάθαν άλλες οι δικοί σου? Όχι, κυρία. Οι προγονείς μου. Και ύστεροι γονείς μου. Α, καλά. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί πρέπει να βγάλεις τη μάσκα σου? Ναι, αλλά και πάλι δεν νιώθω καλά να το κάνω αυτό. Με βλέπει και η μαμά μου. Δεν μπορώ, φοβάμαι. Δεν πρόκειται να σε αναγκάσω να κάνεις κάτι που δεν θέλεις. Μόνο όταν πάψεις να φοβάσαι, θα αποκτήσεις την ελευθερία σου. Και πώς γίνεται να μην φοβάμαι? Εσύ πώς τα κατάφερες? Εδώ είναι όλα, Ηρακλή. Δεν άφησα το φόβο να ελέγχει το μυαλό μου. Άλλωστε, ρε Ηρακλή, ελευθερία με λένε. Και εσένα, Ηρακλή, μην το ξεχνάς. Να ξέρεις ότι υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν ότι μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα ελέγχοντας το μυαλό των άλλων. Προκαλούν φόβο, εκβιάζουν και τρομοκρατούν. Δεν θέλουν να είμαστε ελεύθεροι και να ξέρεις ότι έχουν σχέδια και για μας τα παιδιά. Ηρακλή, έλα μαζί μου. Θέλω να δεις κάτι. Τη μάσκα. Ούτε μπορείς να κάνω. Δεν θέλω να κάτσουμε εδώ. Πάμε να φύγουμε. Ηρακλή, άμα δεν θέλεις να κάνεις το εμβόλιο, δεν θα το κάνεις. Δεν μπορεί κανένας να σε αναγκάσει. Όχι, δεν θα το κάνω. Και ας λένε οι γονείς μου ό,τι θέλουν. Ο κόσμος αλλάζει, Ηρακλή μου. Και όχι απαραίτητα προς το καλύτερο. Αλλά δεν θα αφήσουμε αυτό να μας εμποδίσει να κάνουμε αυτό που εμείς πιστεύουμε ότι είναι σωστό. Γι' αυτό είμαι εδώ και γι' αυτό είσαι εσύ εδώ. Μαζί θα είμαστε ελεύθεροι.
Εμπιστεύεσαι? Έλα, βγάλε τη μάσκα τώρα. Ηρακλή, φορά τη μάσκα σου αμέσως, τώρα, τώρα! Αν σου έλεγαν ότι πρέπει να με σκοτώσεις για να μην αρρωστήσεις, θα το έκανες? Μα γιατί ρωτάς, ήδη το έκανα. Ο παππούς μου σου άφησε μια ελεύθερη ζωή. Εσύ γιατί μου αφήνεις φυλακή? Εσύ πρόλαβες να αναπρέμψεις ελεύθερα. Κάποιος είπε ότι οι γονείς θυσιάζονται για τα παιδιά τους. Αλλά μάλλον κατάλαβες το αντίθετο. Σκέφτομαι και αποφασίζω για μένα. Να τα πάρουμε όλα από την αρχή. Ας ξαναγίνουμε άνθρωποι. Αφήστε μας να μπορούμε να ονειρευτούμε ένα καλύτερο μέλλον. Δεν φοβάμαι. Επιλέγω τον δρόμο της ελευθερίας.